αμάξι και όπου να είναι θα πετάξει. Έχει βάλει μπλεφωτάκια να χαζεύουν τα μουνάκια. Έχει γκόμενα μια γλάστρα, έχει βάλει και τη σκάστρα. Και μπουκάλες έχει βάλει και τον κόφτη έχει βγάλει. Είναι ο Καγκουράς. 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 Έχει γούφερ και σαμπούφερ και ξακάναλο εξτραγούφερ. Καγκουράς. Με ηχεία που παράνε και οι συνάγερμοι χτυπάνε. Καγκουράς. Με στυλάκια που ελέει και η μπενζίνη για να καίει. Καγκουράς. Έχει φύγει για φραπέ και τα τζάμια του φημέ. Είναι ο Καγκουράς. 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 Μια μέρα θα πάρεις μια Φεράρι και θα πετάξεις μακριά. Όμως μέχρι τότε θα παραμένεις ο Καγκουράς. Καγκουράς. Έχει φτιάξει το αμάξι και ακούει. Έχω πετάξει μαζί σου. Καγκουράς. Βασιλιάς στα λιμανάκια, στραπή για τα σουμφάκια. Καγκουράς. Πάντα φεύγει με τις πάντες, έχει αλλάξει και τις άντες. Καγκουράς. Με εξάχνηση μπουρή, θορύβο και μουσική. Είναι ο Καγκουράς. Καγκουράς. Καγκουράς.